Κορίτσια και αγόρια, πώς να επαναφέρουμε την επιδερμίδα μας μετά τις γιορτές. Το μυστικό είναι ένα, ενυδάτωση, ενυδάτωση, ενυδάτωση. Πρώτα το τόνερ. Δεν θα το παραλείψουμε ποτέ από τη skin care ρουτίνα μας. Γιατί αυτό είναι που κρατάει το balancing, εξισορροπεί την υγρασία του δέρματός μας. Εμείς στο Florel έχουμε πολύ μεγάλη ποικιλία από τα τόνερ και φυσικά θα χαρούμε πάρα πολύ να βοηθήσουμε να διαλέξουμε για σας το ιδανικό. Πάντα για ενυδάτωση θα προτιμήσουμε τα τόνερ αυτά που περιέχουν ενυδατικά συστατικά, δηλαδή γυαλουρονικό, πεπτίδια, χρυσό, νιασιναμίδι, πρωτεΐνη. Όχι τα οξέα. Αυτά είναι για άλλη δουλίτσα. Δεύτερο, οι μάσκες. Θα κάνουμε 2 φορές την εβδομάδα να αφιερώσουμε το χρόνο για τον εαυτό μας, γιατί αυτές κάνουν θαύματα, πιστέψτε με. Και φυσικά το πρωί πίνουμε 1 ποτήρι χλιαρό νερό, στη διάρκεια της ημέρας πίνουμε νερό και τρώμε λαχανικά και φρούτα πλούσια σε βιταμίνη C. Αυτά. Αν σας φάνηκε χρήσιμο, κάντε like και ακολουθήστε μας.